Καλημέρα σας. Σήμερα θα σας κάνουμε παρουσίαση ένα καινούριο τύπου μπακακάκι με το οποίο μπορείτε να τραβάτε συρτή βυθού ή συρτή αφρού ξεκινώντας από 1 μίλι και φτάνοντας μέχρι και τα 9. Δώστε προσοχή σε αυτό γιατί μπορείτε να τραβήξετε και για τόνους, το οποίο αντί να χρησιμοποιείτε πλαστικά δολώματα χρησιμοποιείτε κατευθείαν ένα νοπό ψάρι. Δηλαδή μπορούμε στη συρτή βυθού μας αντί να βάλουμε το πλαστικό, το οποίο παραξενεύει το ψάρι μεν, καλύτερο είναι να μπει ένα κανονικό ψάρι και να το τραβάμε με πολύ καλή πλευστότητα και να κάνει και πάρα πολύ καλή δουλειά. Βλέπουμε λοιπόν εδώ το μπακακάκι μας, το οποίο αυτό εδώ το στέλεχος θα μπει μέσα στο στόμα του ψαριού, εδώ από πάνω θα καρφωθεί στο κεφάλι του και εδώ θα πιάσει από τα μάτια του για να μπορεί να το κρατάει σε μια ευθεία και όταν τραβάμε το ψάρι μας να δουλεύει πλέον κανονικά. Εδώ από κάτω έχει ένα βαρύδι το οποίο κρατάει την πλευστότητα του ψαριού χωρίς να το αφήνει να στρίβει και από εδώ, από αυτή την τρύπα, δένουμε τα παράμαλά μας. Εδώ έχουμε φτιάξει ένα παράμαλο με μπετονιά και εδώ έχουμε αρματώσει απευθείας ένα μπακακάκι με σειρματόσχηνο και 2 αγκίστρια 6-0 και 5-0 αντίστοιχα. Σειρώμενο και τα δύο έχουν το σειρώμενό τους. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξουμε πώς μπαίνει στο ψάρι. Αυτό είναι το νούμερο 2 μπακακάκι, το οποίο μπορεί να δουλέψει μέχρι και 30 εκατοστά περίπου ψάρι. Παίρνουμε λοιπόν το ψάρι μας, στην προκειμένη περίπτωση είναι ένα σχολιός ή ένα σαφρίδι μπορεί να είναι. Το περνάμε μέσα στο στόμα του, το φέρνουμε να έρθει κοντά στο μπακακάκι, όπως βλέπετε, να κρατάει μία ευθεία το ψάρι με το μολύβι, καρφώνουμε από πάνω το πρώτο μας το λαμάκι και με αυτά τα δύο το πιάνουμε αντίστοιχα από τα ψάρια, από τα μάτια, για να μην μπορεί να στρίψει. Όπως βλέπετε, όταν θα τραβάμε το ψάρι θα δουλεύει κανονικά. Μπορούμε μάλιστα να του κάνουμε και 1-2 χαρακές για να ματώνει εφόσον είναι σε πολύ καλή κατάσταση το ψάρι μας φρέσκο και να βοηθήσει ακόμα περισσότερο. Τώρα, για να το αρματώσουμε. Παίρνουμε το παράμαλό μας, εδώ στην προκειμένη περίπτωση έχουμε βάλει 2 70 μπετονιές, διπλαρωμένο δηλαδή. Μετράμε σε ποιο σημείο θέλουμε να καρφώσει το αγκίστρι μας. Και δένουμε απάνω στο μπακακάκι. Τώρα τα χέρια μου κλειστράνε. Παίρνουμε λοιπόν και δένουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Βέβαια αυτά μπορείτε να τα κάνετε όλα χωρίς να είναι το ψάρι απάνω στο μπακακάκι, θα ήταν καλύτερα.
Έχουμε δέσει λοιπόν την αρματοσιά μας. Πιάνουμε το πρώτο αγκίστρι. Δολώνουμε το ψάρι μας και καρφώνουμε και το σειρώμενο. Αυτό είναι. Τραβάμε κανονικά, μπορούμε να τραβήξουμε σαν μολύβι φύλακα και μπορούμε να τραβήξουμε με μηχάνημα συρτής βυθού πλέον κανονικά ή μπορεί να τραβήξουμε συρτή αφρού για τόνους. Εδώ έχουμε φτιάξει εμείς μία αρματοσιά σε ένα ίδιο μπακακάκι. Θα χρησιμοποιήσουμε τώρα ένα σαφρίδι. Το περνάμε πάλι στο στόμα του ψαριού και κοιτάμε να είναι στην ευθεία το ένα με το άλλο. Καρφώνουμε πρώτα από πάνω και μετά πιάνουμε τα δύο λαμάκια από τα πλάγια από τα μάτια. Ορίστε, έχει τοποθετηθεί απάνω στο μπακακάκι. Και εδώ πλέον καρφώνουμε τα δύο αγκίστρια. Όταν τραβάμε πλέον το ψάρι αρχίζει και δουλεύει κανονικά σαν να είναι ζωντανό. Βέβαια σε λίγο καιρό θα σας κάνουμε παρουσίαση και μέσα στη θάλασσα. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Θα τα βρείτε σε εμάς, τα αποστέλουμε σε όλη την Ελλάδα. Σας ευχόμαστε καλά ψαρέματα.